4 θαύματα έρχονται σε 7 μέρες. Στο χώρο της χριστιανικής Ορθοδοξίας, το όνομα Γέροντας Χρύσανθος, γνωστός για την ακλόνητη πίστη του και τη βαθιά πνευματική του διορατικότητα, ο Γέροντας Χρύσανθος προφήτευσε την επικείμενη άφιξη 4 εξαιρετικών θαυμάτων μέσα σε διάστημα 7 ημερών. Θαύμα 1. Θεραπεία των πασχόντων. Ο Γέροντας Χρύσανθος προέβλεψε τη θεραπεία ενός πολύπαθου ατόμου που επιβαρυνόταν από σωματικές ασθένειες. Παρά τους περιορισμούς που επέβαλε η κατάστασή του, η πίστη αυτού του ατόμου παρέμεινε ακλόνητη και οι θερμές προσευχές του άγγιξαν την καρδιά του Θεού. Μέσα σε διάστημα 7 ημερών, ο Γέροντας Χρύσανθος προφήτευσε μια θαυματουργική αποκατάσταση της υγείας, φέρνοντας παρηγοριά, ανακούφιση και μια ανανεωμένη αίσθηση ζωτικότητας. Αυτό το θαύμα χρησιμεύει ως υπενθύμηση ότι το θεραπευτικό άγγιγμα του Θεού μπορεί να ξεπεράσει την ανθρώπινη κατανόηση και να φέρει ανανεωμένη ελπίδα και χαρά. Θαύμα 2. Συμφιλίωση αποξενωμένων καρδιών. Σε έναν κόσμο που χαρακτηρίζεται από διχασμό και διαμάχες, ο Γέροντας Χρύσανθος προφήτευσε μια βαθιά συμφιλίωση μεταξύ 2 ατόμων των οποίων οι καρδιές ήταν φορτωμένες από πικρία και εχθρότητα. Αυτές οι αποξενωμένες ψυχές θα βίωναν μια μεταμορφωτική συνάντηση καθοδηγούμενες από τη χάρη του Θεού και τη σοφία του Γέροντα. Μέσω του συμπονετικού διαλόγου, της συγχώρεσης και της δύναμης της θεϊκής αγάπης, οι καρδιές τους θα επιδιορθώνονταν, προωθώντας την ενότητα και αποκαθιστώντας την αρμονία. Αυτό το θαύμα αποτελεί παράδειγμα της συμφιλιωτικής δύναμης της αγάπης του Θεού, η οποία έχει την ικανότητα να θεραπεύει ακόμη και τις βαθύτερες πληγές και να αποκαθιστά τις διαλυμένες σχέσεις. Θαύμα 3. Βοήθεια εν μέσω έλλειψης. Ο Γέροντας Χρύσανθος μίλησε για μια θαυματουργική βοήθεια που θα γινόταν μέσα σε 7 ημέρες. Μια θεϊκή αυθονία που θα κάλυπτε τις ανάγκες όσων αντιμετώπιζαν έλλειψη και ανεπάρκεια. Ακριβώς όπως ο Ιησούς πολλαπλασίασε τα ψωμιά και τα ψάρια για να θρέψει τα πλήθη, ο Γέροντας Χρύσανθος προφήτευσε έναν υπερφυσικό πολλαπλασιασμό των πόρων, φέρνοντας τροφή και ανακούφιση σε όσους έχουν απελπιστική ανάγκη. Αυτό το θαύμα μας ενθαρρύνει να εμπιστευόμαστε την πρόνοια του Θεού, ακόμη και μπροστά στην έλλειψη, και να υιοθετούμε ένα πνεύμα γενεοδορίας και ευγνωμοσύνης. Θαύμα 4. Πνευματική αφύπνιση. Εν μέσω ενός κόσμου που λαχταράει την πνευματική ανανέωση, ο Γέροντας Χρύσανθος προφήτευσε μια μεγάλη αφύπνιση των ψυχών μέσα στις καθορισμένες 7 ημέρες. Μέσω των προσευχών και των μεσιτιών του, τα άτομα που επιβαρύνονταν από πνευματικό λίθαργο και αμφιβολία θα βίωναν μια βαθιά συνάντηση με τον Θεό. Οι καρδιές θα αναφλέγονταν με φλογερή αγάπη για τον Χριστό και οι ψυχές θα φλέγονταν από τη φωτιά του Αγίου Πνεύματος. Αυτό το θαύμα υπογραμμίζει τη μεταμορφωτική δύναμη της Θείας Χάρης, η οποία μπορεί να δώσει νέα ζωή στις κουρασμένες ψυχές και να πυροδοτήσει μια παθιασμένη αναζήτηση της αλήθειας του Θεού. Αγαπητοί αδελφοί και φίλοι του καναλιού μας, καθώς αναμένουμε με ανυπομονησία την εκπλήρωση των προφητιών του Γέροντα Χρύσανθου, ας ανοίξουμε τις καρδιές μας στις θαυματουργικές ενέργειες του Θεού στη ζωή μας. Ήθε αυτά τα επερχόμενα θαύματα να χρησιμεύσουν ως υπενθύμηση της απεριόριστης δύναμης της πίστης, της θεραπευτικής και συμφιλιωτικής φύσης της Θείας Αγάπης, της αυθονίας που βρίσκεται στην παροχή του Θεού και της μεταμορφωτικής αφύπνισης του Πνεύματος μας. Αμήν.